Φυσικά η καθιερωμένη πόρτα με γαϊδουράκι. Το καλλιτεχνικό μας πρόγραμμα φέτος είναι ιδιαίτερα εμπλουτισμένο με παραδοσιακά μουσικά συγκροτήματα και με χορούς και τραγούδια της Κύπρου και της Ελλάδας. Θα ξεκινήσουμε το καλλιτεχνικό μας πρόγραμμα σύντομα με τους παραδοσιακούς χορούς από τον πολιτιστικό πνευματικό όμιλο Πάχνας Άγιος Στέφανο. Κάνουμε έτσι, φοβάται, Αλέξανδρε, φοβάται, δεν τις κάνουμε έτσι. Κοίτα και ένα άλογο μέσα από Λονά. Θανάση, λάδια σκουπάρια. Πάρα πολλά. Μεταξύ των πολλών που έκαμε κάτι εκδοτούες με την αδελφή μου. Αμάνα μου, μαλίπρα μανίτα. Ό,τι κάνεις είναι εγγυημένο. Χαρητήρια, ειλικρινά. Ό,τι κάνεις είναι εγγυημένο. Έλα μπράβο, πάμε ερωτικά δύστιχα να πούμε τους έρωτες. Για τις κυράδες μας. Αγάπησε με όμορφη, θα πάνω εις την Πάχνα. Μένει ευκάλω άχνα, να μένει ευκάλω άχνα. Έλα. Ανοίξαζιν οι ουρανοί και λαλού Θεέ μου ποιον κάνει, σταμάτα περκιέρτη. Φοάτε τα νερά που δκιούν τους γεωργούς χαρά, μα μένα δκιούμουνε, μα μένα δκιούμουνε τι. Να δεις τι γίναν ανάποδα κάποτε και γυρίσει. Λοκατζής παλιός όπως εμένα. Καλά να περάσουμε που νουλά έναν και έναν, που νουλά έναν και έναν. Είχα μια μαλλούτινε τη λήξα. Έκλαψα και σχίσεν η γη κι από τα μία ανοίξα. Μιανε χακουσμάδα μέσα της τα ξένα. Την ώρα που επάρκαρα μια όμορφη
φιλόξενοι, οι άντρες οι φιλόξενια. Έλα, μπράβο. Που μ' αφήκες αχαριστή και έφυγες μαζί του. Αφού με σκέφτεις πριν να φύγεις, πάντα φαρμάκιν της κουφής, να νιώθεις το φίλι του, να νιώθεις το φίλι του. για να φάμε. Έχει που γίνον τον καιρό, δεύτερη μάναν τη θωρώ, και εκείνη εκτίμα με, και εκείνη εκτίμα με. Τώρα πρέπει να φύγουμε να... Λόγαλος. Λαχανάς. Δεν πειράζει, τρώει η Λίζα. Είχαμε τα βάλει τώρα. Να, πίνω τώρα. Δεν πειράζει, μα να σου αρέσει όμως. Τι κάνουμε, είμαστε καλά, καλώς ορίσατε στην Πάχνα. Όποιος θα βάλει το λαχανά βραστό. Λαχανάς από το γαλακτοκομείο Σαλάτας. Χαλούμια, γιαούρτια, ό,τι θέλετε. Εγώ παρακολουθώ τα σπάντο. Έλα Μαρίνα, δεν πειράζει. Να μας βάλει μες στο κανάλι, ναι. Να γίνεις νύχτα, ναι. Βίντεο. Να κάνουμε βίντεο για την εκδήλωση. Μια μοναδική στο είδος του αυθεντική γιορτή. Η εκδήλωση τελεί υπό την αιγύδα Γαλακτοκομείο Σαλάτας λοιπόν, ό,τι θέλετε από γάλα, να. κύριου Γιάννη Τσουλόφ. Από χαλούμια, τραχανά, γιαούρτια. Το πρόγραμμα, το κομικό προϊόν. Το γάλα είναι δικό μας, Όποιος να δοκιμάσετε φρέσκο παχνιώτικο χαλούμι. Με καλά, εσύ για πάλι αυτό σε 20 λεπτά.
Πάμε και κάτω στη Στέλλα. Να έρθουμε όσα πρέπει να έρθετε. Να έρθουσει, καλοκαίρι. Πάμε και ερχόμαστε να μας θέλουμε. Αγαπημένε μου, θα δοκιμάσεις, θα σε κεράσουμε. Να δοκιμάσουμε. Να δοκιμάσουμε. Η Στέλλα Μιχάλη που έχει το μαγειρεύω γρήγορα και νόημα. Μάλιστα, δημοσιεύουμε. Θα σε κεράσουμε ψυχόλυτα. Είπαμε να κάνουμε μια εκπομπή μαζί, να μαγειρέψουμε τα τους. Ευχαρίστω να μας τηλεφωνήσει όποτε θέλει και να έρθουμε. Αφού είπα της, βρεθήκαμε μέσα στον αυτοκίνητο. Στο 65. Λά να δοκιμάσει η Λίζα τώρα, γιατί εγώ να βιντεογραφώ. Ναι. Όχι, να σε βιντεογραφώ εγώ, έλα. Ο Μιχαλάκης μου θα δοκιμάσει. Εγώ θα καταφέρνω. Εμείς δεν θα τα κάνουμε, εσύ θα δοκιμάσεις. Τον έχουμε ένα άλλο να δοκιμάσει. Αν δεν νομίζεις. Έλα. Σου δώσω. Τσιπόπιτα με γνήσια τσίπανα από γάλα. Ναι, είναι ο βούτυρος του γαλάτου. Φτιάχνουμε και γίνεται η τσίπα και φτιάχνουμε την τσιπόπιτα. Θα μας πει την υγειά σου κύριε Μιχάλη μου και θα μας πει τη γνώμη σου. Πάντα βάλουμε το δοκιμαστή. Εννοείται. Κάνεις του πολλά πράγματα, οπότε ξέρει που πάει, να μας πει. Πάντως τρώει με όρεξη Στέλλα, που σημαίνει πολλά ωραία. Πολλά ωραία, ναι κύριε Μιχάλη μου, είδες. Και μετά που να δω και τον γύρο του, γιατί θα πολλά πράγματα λαλή τώρα. Να έρθει να του κεράσω και μια από τις πολλά ωραίες σκούπες μας που έχουμε εδώ. Δεν τα αγοράσουμε. Λοιπόν, ευχαριστούμε. Έχει κάτι φυσικές που το γιαούρτι, θα φυσούες που βάλουμε νεγίες, θα φυσούες που βάλουμε χαλούμια και που πάει να το στούχωμα. Ναι, κάτι το ατσιλά, ναι, καλά που λέει. Κάτι φυλάουν τα, πώς πρέπει να αγοράσει. Είναι η δουλειά του. Για τα φυσίες, έτσι αγιώς θα λέτε χάλες. Όχι, πιάμε. Είστε καλά. Νάκης που ραβήσε να ονοσίες της μάμα του που ήταν μουχτάρης. Δεν ξέρω αν έκαμε ένα διάστημα, ναι. Μαρίνα μου άρεσε λεπτά να ακουστικές. Κάτι που τον κύριο Μιχάλη. Είναι η άλλη κόρη σου που ήταν. Ναι, είναι η άλλη μου κόρη που ήταν εκείνη, ναι. Εσύ που μένεις στην Ελλάδα. Εγώ είμαι, ναι. Σε ποιον είναι, ποιον είναι να βρω τη μάμα. Έβρε playlist Ελλάδα. Ελλάδα. Ναι, εκδρομές Ελλάδα. Εντάξει, να την έβρω. Πάνω. Είμαστε στο παρεκκλήσιν Αγίου Στεφάνου στην Πάφνα. Έβαλε γίνει το να ξεστέκαμε, έγινε. 40 χρόνια. Σημάθηκε απ' Ευχαριστώ, πιάσαμε μπροστά. Πολλά καλή στήριξη. Ευχαριστώ. Παρακολουθούμε σας.
χαρά, γεια σου Μαρίνα. Είσαι καλά. Τες κρέπτες, τες βάφλες. Άρα να μας προωθήσεις στις συμμαθήτριες σου, να μάθουν και εκείνες που μικρές. Ό,τι μάθεις που μικρός μαθαίνεις το καλά. Ναι, ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ το ίδιο. Κάπου σου να πάω να σου τα φέρει ο Μιχάλης. Πότε είσαι. Πάμε. Έλα Μιχάλη, 50 ευρώ. Έλα Μιχάλη, πάνω από τη Μαρία. Άντε, να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Ενήθεια της φρόσας της κουμέρας μας. Ήσουν το άλλο δηλαδή για να μπορεί να βγαίνει έξω. Είναι ωραίο. Κάμνει και η Λίζα ωραία μαχαζά.